Τι καλύτερο μέσα στο καλοκαίρι να είσαι δίπλα στις ελιές, να ακούς τα τζιτζίκια και να έχεις στα δεξιά σου τη θάλασσα. Το θέμα είναι να βουτάς κιόλας. Αυτό εμείς θα το κάνουμε το απόγευμα. Τελικά εμείς δύο φιλαράκι μου έχουμε γίνει καλοί φίλοι εδώ πέρα. Κάθε χρόνο θα σε βλέπω λιονταράκι. Έτσι είναι. Γιατί ακολουθούμε ίδια πορεία και κατευθυνόμαστε προς δράμα. Ένα γρήγορο flashback εδώ πέρα. Ξαναπεράσαμε και μπορείτε να ανατρέξετε στο βίντεο Ασπροβάλτα Αμφίπολη. Αλλά πάμε προς δράμα. Αριστερά μας ήταν το Αρχαιολογικό Μουσείο Αμφίπολης. Όλο το μέρος εδώ είναι γενικά αρχαιολογικός χώρος. Αυτό είναι κάμπος, παιδιά, μετά τα βουναλάκια κάμπος. Σε λίγο φτάνουμε δράμα και η πρώτη στάση θα είναι στο πάρκο της Αγίας Βαρβάρας. Τι να πω για τη δράμα, ίσως την ξέρετε όλοι για την εφημισμένη της Ονειρούπολη. Όλο αυτό είναι πάρκινγκ, Χριστέ μου. Ρε παιδιά, πόσα αμάξια έχει δράμα. Τι γίνεται? Απολαύστε τη θέα εδώ τώρα.
Μετά την ατυχία που είχαμε με την κλειδαριά, ευτυχώς βρέθηκε ένας κλειδαράς και ήρθε μας την έκοψε με τροχό. Αλλιώς δεν υπήρχε περίπτωση να φύγουμε από εκεί σήμερα. Εντάξει, κατευθυνόμαστε προς Σέρρες τώρα, αφού απολαύσαμε την ατελείωτη δροσιά που μας παρήχε η Δράμα μέσα στο δάσος. Τώρα πάμε να δούμε και τις Σέρρες. Όσοι βάζετε κλειδαριές στις μηχανές, καλό είναι να μην τεμπελιάζετε όπως εγώ τώρα και να βάζετε και το λαστιχάκι που προειδοποιεί σε περίπτωση που ξεχάσεις ότι έχεις βάλει την κλειδαριά, γιατί αλλιώς θα τρέχετε. Πήραμε σχεδόν 30 τηλέφωνα, από αντιπροσωπείες μέχρι κλειδαράδες. Ευτυχώς ένας κλειδαράς ήρθε. Οπότε να βάζετε το λαστιχάκι προειδοποίησης της κλειδαριάς. Ίσως από τις πιο ωραίες διαδρομές που έχουμε κάνει, αυτή εδώ που βλέπετε. Πραγματικά. Εσείς βλέπετε, εμείς δεν βλέπουμε το δρόμο λόγω του ήλιου, αλλά δείτε, απολαύστε. Πραγματικά εντυπωσιακή κατάβαση. Τα 27 χιλιόμετρα θα είμαστε Σέρρες. Για να δούμε πως είναι και εκεί. Έτσι ένα γρήγορο πέρασμα. Αλλά λέω να κάνω κάτι μαγικό. Γιατί να αργήσουμε τόσο πολύ να φτάσουμε Σέρρες? Για πάμε. Καλώς ήρθατε στις Σέρρες. Είδατε? Με ένα μαγικό. Μετά από εδώ φύγαμε για μπάνιο κατευθείαν θάλασσα. Ναι. Ναι.